Πριν ξεκινήσει το βίντεο, θέλω να ευχαριστήσω όλα τα μέλη του καναλιού που βοηθούν το έργο μας εδώ στην Πρακτική Σκέψη έμπρακτα κάθε μήνα με τις δωρεές τους. Αν επιθυμείς και εσύ να βοηθήσεις την προσπάθειά μας για έρευνα και μετάδοση της γνώσης, πάτα το κουμπάκι συμμετοχή κάτω από το βίντεο ή εναλλακτικά τον σύνδεσμο της PayPal στην περιγραφή του βίντεο. Η Επανάσταση του 1821 αποτέλεσε έναν διαρκή δεκαετή πολεμικό αγώνα, ο οποίος ανέδειξε πλήθος στρατιωτικών προσωπικότητων στα πεδία των μαχών. Τι απέγιναν οι επικεφαλείς του επαναστατικού ελληνικού στρατού, ποιες ήταν οι μάχες που έδωσαν και πώς τους συμπεριφέρθηκαν οι συμπολεμιστές τους? Ας δούμε λοιπόν ποιοι ήταν οι άνθρωποι αυτοί και φυσικά για ποιο μέτωπο του αγώνα ο καθένας τους ήταν υπεύθυνος. Ο Αλέξανδρος Υψηλάντης γεννήθηκε στην Κωνσταντινούπολη το 1792, ενώ η καταγωγή της οικογένειάς του είναι από τα ύψιλα της Τραπεζούντας. Το 1810 ο Αλέξανδρος κατατάχθηκε στο σώμα των εφήπων σωματοφυλάκων του Τσάρου Αλέξανδρου του Πρώτου της Ρωσίας. Διακρίθηκε στους πολέμους κατά του Ναπολέοντα και στην μάχη της Δρέσδης έχασε το δεξί του χέρι. Το αγωνιστικό του αυτό πνεύμα δεν ξέφυγε της προσοχής των φιλικών και έτσι το 1820 του αναγγέλουν πως χρειάζονται αρχηγό για να ξεκινήσουν την αντίσταση. Η φιλική εταιρεία αποφασίζει πως το σχέδιο θα είναι να εισέλθει ο στρατός από την Ρωσία στις επαρχίες της Μολδοβλαχίας. Οι κινητοποίησεις των φιλικών ξεκινούν τον Φεβρουάριο του 1821 με τον στρατό του Υψηλάντη να περνά τον ποταμό Προύθο. Τα πράγματα όμως δεν πήγαν όπως ακριβώς τα υπολόγιζε ο Υψηλάντης. Οι απειλές της πύλης για αντίπεινα φόβησαν τους ντόπιους πληθυσμούς, οι οποίοι τελικά δεν ενίσχυσαν εξ ολοκλήρου την επανάσταση, ενώ το Πατριαρχείο αφόρησε τον Υψηλάντη για να μην υπάρξουν αντίπεινα από την πλευρά των Τούρκων στους Έλληνες. Έτσι, ο ρωσικός στρατός δεν ήρθε για βοήθεια. Οι ντόπιοι πληθυσμοί δεν ενίσχυσαν τον Υψηλάντη και αυτός έμεινε αντιμέτωπος με την δύναμη όλου του τουρκικού στρατού. Τελικά, ο στρατός του Υψηλάντη δεν κατάφερε να δώσει αποφασιστικό χτύπημα στους Τούρκους, αναγκαζόμενος να υποχωρεί συνεχώς. Στην μάχη του Δραγατσανίου τον Ιούνιο του 1821, ο Υψηλάντης αποφασίζει να δώσει την τελική μάχη, αλλά λόγω έλλειψης συντονισμού η μάχη τελικά καταλήγει σε ήττα. Οι μερικές εκατοντάδες άνδρες του Ιερού Λόχου που βρέθηκαν πρώτοι στο πεδίο της μάχης διαλύονται μαχόμενοι κατά χιλιάδων Τούρκων. Ο Υψηλάντης και όσοι άνδρες του απέμειναν υποχωρούν και καταφεύγουν προς τα αυστριακά σύνορα. Ο αρχηγός της Επανάστασης συνελήφθη από τους Αυστριακούς του Μέττερνιχ και έμεινε φυλακισμένος ως το 1827 εκεί. Μετά την αποφυλάκησή του, ο Υψηλάντης, λόγω της κλονισμένης υγείας του, δεν μπόρεσε να βοηθήσει ξανά το έθνος και έτσι απεβίωσε στην Βιέννη το 1828. Ο Δημήτριος Υψηλάντης γεννήθηκε στην Κωνσταντινούπολη το έτος 1793 και ήταν αδελφός του αρχηγού της Επανάστασης Αλέξανδρου Υψηλάντη. Μετά την ολοκλήρωση των βασικών σπουδών του, πήγε στο Παρίσι για να σπουδάσει σε στρατιωτικές σχολές και στην συνέχεια κατατάχθηκε στην αυτοκρατορική φρουρά του Τσάρου, ενώ πολέμησε έπειτα κατά τους Ναπολεόντιους πολέμους. Το 1818 θα μοιηθεί και αυτό στην φιλική εταιρεία και αφού η εξέγερση στον Βορρά απέτυχε, ο Υψηλάντης ξεκίνησε κρυφό ταξίδι προς τον Νότο. Ο Υψηλάντης δεν άργησε να συγκρουστεί με τους προκρίτους, καθότι ήταν υπέρ μιας κεντρικής διοίκησης και οργάνωσης ενός τακτικού στρατού. Θα κερδίσει όμως τη συμπάθεια των οπλαρχηγών, οι οποίοι θα τον αναγνωρίσουν ως αρχιστράτηγο για να αναλάβει την πολιορκία της Τριπολιτσάς. Η Τριπολιτσά θα πέσει το Σεπτέμβριο του 1821, αλλά ο Υψηλάντης δεν ήταν εκεί για να το δει. Αποσπασμένο σε άλλα μέτωπα του αγώνα, ήρθε στην πόλη για να κατευνάσει τα πνεύματα και να σταματήσει τις σφαγές των Τούρκων. Στα τέλη του 1821 θα χρειαστεί να συμμετάσχει και στην πολιορκία της Κορίνθου και οι πολιτικοί, όπως ο Μαυροκορδάτος, βρίσκουν ευκαιρία να διασπείρουν ψεύδι για το πρόσωπό του. Ως το 1822 ο Υψηλάντης συμμετέχει στην πολιορκία του Ναυπλίου, του Άργους και στην τρομερή μάχη στα Δερβενάκια. Ύστερα, το 1825, η Ελλάδα βιώνει τον ερχομό του Ιμπραήμ. Τρομερή μάχη θα δώσει ο Υψηλάντης εναντίον του Ιμπραήμ στους Μήλους Αργολίδας το 1825, όπου και θα καταφέρει να σταματήσει την προέλαση της Ισλαμικής Ορδής. Η δεύτερη μάχη του Υψηλάντη εναντίον των Αιγυπτίων θα δοθεί στα Βέρβαινα Αρκαδίας, η οποία όμως έληξε με ήττα των Ελλήνων και παρολίγο
λίγον εχμαλωτισμό του Υψηλάντη. Εκείνα τα δύσκολα χρόνια είναι όμως που ο Υψηλάντης θα γνωρίσει την Μαντώ κατά τη διάρκεια μιας στρατιωτικής επιχείρησης το 1826. Με την έλευση του Καποδίστρια το 1828 στην Ελλάδα, ο Υψηλάντης θα διοριστεί στρατάρχης του ελληνικού στρατού. Ο Υψηλάντης πάει στην Βιωτία και συγκρούεται με τους μουσουλμάνους για να κρατήσει την περιοχή σε ελληνικά χέρια και τα καταφέρνει. Το 1829 θα δώσει την τελευταία μάχη του αγώνα στην Πέτρα Βιωτίας και θα βάλει τέλος στην τουρκική απειλή. Παρόλη την τιμή που του έκανε ο κυβερνήτης πάντως, ο Υψηλάντης έπειτα θα ταχθεί στο αντικαποδιστριακό στρατόπεδο, αλλά δεν θα ζήσει για πολύ ακόμη και θα πεθάνει νέος το 1832. Ο Θεόδωρος Κολοκοτρώνης γεννήθηκε στο Ραμοβούνι της Μεσσηνίας το 1770. Το έτος αυτό ήταν που ο πατέρας του, Κωνσταντίνος Κολοκοτρώνης, πήρε μέρος στην ένοπλη εξέγερση των Ορλοφικών και έπεσε μαχόμενος κατά των Τούρκων. Σε ηλικία μόλις 15 ετών έγινε κλέφτης στα βουνά και η φήμη του σιγά σιγά απλώθηκε σε όλη την Πελοπόννησο. Το 1802 μάλιστα είχε γίνει τόσο επικίνδυνος ώστε εκδόθηκε σουλτανικό φιρμάνι που τον καταδίκαζε σε θάνατο. Έτσι αναγκάστηκε να δραπετεύσει στην Ζάκυνθο. Εκεί οργάνωσε τον ξακουστό Μαύρο του Στόλο, με τον οποίο ξεκινά κουρσέματα των παράλιων περιοχών της Πελοποννήσου. Αφού διέλυσε όμως τον στόλο του, επειδή έκαναν παράπονα οι αρχές συλλαμβάνοντάς τον, υπηρέτησε στον Αγγλικό στρατό στην Ζάκυνθο, έφτασε στον βαθμό του ταγματάρχη και διδάχθηκε την στρατιωτική τέχνη. Το 1818 μοιήθηκε στην Φιλική Εταιρεία και τον Ιανουάριο του 1821 ξαναγύρισε στην Πελοπόννησο, όπου άρχισε να προετοιμάζει την Επανάσταση. Μόλις έφτασε στην Ελλάδα, μαθαίνει για τον ξαφνικό θάνατο της γυναίκας του από ασθένεια. Ο Κολοκοτρώνης συνταράσσεται, αλλά το γεγονός αυτό αποτελεί έναυσμα για αυτόν να ξεκινήσει λυσαλέα τον αγώνα. Ο Κολοκοτρώνης ήξερε πως για να ριζώσει η Επανάσταση έπρεπε οι επαναστάτες να πετύχουν μια πρώτη αποφασιστική νίκη κατά των Οθωμανών. Στην πρώτη μεγάλη μάχη του αγώνα λοιπόν στο Βαλτέτσι, όπου ηγήθηκε ο Κολοκοτρώνης, οι Έλληνες νικούν τον τουρκικό στρατό. Εν συνεχεία, ο Κολοκοτρώνης αντιλαμβανόταν πως για να πέσουν τα μικρά φρούρια των Τούρκων στην Πελοπόννησο έπρεπε να κατακτηθεί το κεντρικό, που ήταν η Τριπολιτσά. Ο Κολοκοτρώνης μαζεύει μερικές δεκάδες πολεμιστές και ξεκινάει για την Τριπολιτσά, την οποία και κυρίευσε. Όταν ύστερα ο Τούρκος στρατιωτικός Δράμαλης κατεβαίνει στην Πελοπόννησο, χάρη πάλι στην στρατηγική του Κολοκοτρώνη, οι πολύ λιγότεροι Έλληνες συντρίβουν σε ενέδρα τον στρατό των Τούρκων στα Δερβενάκια. Η φήμη αυτή του Κολοκοτρώνη φοβίζει τους πολιτικούς και τους προεστούς. Τα έτη 1824 και 1825 ξεκινούν αιματηρές εμφύλιες μάχες και ο Κολοκοτρώνης συλλαμβάνεται από τους κυβερνητικούς. Ενώ συμβαίνουν αυτά, ο Αιγύπτιος στρατιωτικός Ιμπραήμ αποβιβάστηκε το 1825 στην Πελοπόννησο και τότε οι πολιτικοί αποφυλακίζουν τον Κολοκοτρώνη για να σώσει την κατάσταση. Ο Αιγύπτιος κηρύττει πως όποιος προσκυνήσει τον Σουλτάνο και γίνει μουσουλμάνος θα σώσει το κεφάλι του. Ο Κολοκοτρώνης ανταπαντά στους Έλληνες πως όποιος τολμήσει να πάει με το μέρος των εισβολέων θα θεωρηθεί εχθρός και θα εκτελεστεί. Τσεκούρι και φωτιά στους προσκυνημένους. Χωρίς πολυάριθμο στρατό, μάχεται ως το 1828, όταν πλέον με τον ερχομό του Καποδίστρια ξεκινά ο τακτικός πόλεμος κατά των Αιγυπτίων, που μετά την αυμαχία στον Αβαρίνο είχαν πια καταστραφεί. Ο Κολοκοτρώνης υπήρξε ένθερμος οπαδός της πολιτικής του Καποδίστρια και μετά τη δολοφονία του πρωτοστάτησε στα γεγονότα για την ενθρόνηση του Όθωνα. Έπειτα, ο Θεόδωρος ασχολείται με τα πολιτικά πράγματα και εντάσσεται στο Ρωσικό κόμμα, και έτσι οι Βαβαροί τον έσυραν στα δικαστήρια, καθώς είπαν πως ετοίμαζε πραξικόπημα κατά του βασιλιά. Αυτός και ο συναγωνιστής του Πλαπούτας καταδικάστηκαν μετά από μια δίκη παροδία σε θάνατο, αλλά μετά από πίεση του Όθωνα, οι δύο αγωνιστές δεν εκτελούνται, ενώ μετά την ενηλικίωση του Όθωνα το 1835 και αφού είχαν περάσει 9 μήνες στην φυλακή, ο Κολοκοτρώνης και ο Πλαπούτας απελευθερώνονται. Μετά την αποφυλάκησή του, ο Κολοκοτρώνης έγινε στενός σύμβουλος του βασιλιά. Δεν ασχολήθηκε όμως άλλο με την πολιτική και αποφάσισε να ζήσει μια ήρεμη οικογενειακή ζωή. Ως αποκορύφωμα στο έργο του για την πατρίδα, ο Κολοκοτρώνης έδωσε μια ομιλία μπροστά σε μαθητές του Βασιλικού Γυμνασίου στην Πνίκα το 1838 με θέμα την ανάγκη να υπάρχει ομόνοια στο έθνος και οι πολίτες του να είναι μορφωμένοι. Το 1842 ο Κολοκοτρώνης ήδη αισθάνεται πως είναι στα τελευταία του. Αποφασίζει να κάνει τον γύρο του Μοριά για να αποχαιρετήσει τους φίλους του. Το 1843 απεβίωσε στην κλίνη του σπιτιού του, ενώ δίπλα του ήταν πλήθος συναγωνιστών του. Ο Κολοκοτρώνης κυδεύτηκε με κάθε επισημότητα στην Αθήνα και η ιδιαίτερη λεπτομέρεια ήταν πως στα πόδια του είχε τοποθετηθεί μια τουρκική σημαία, προκειμένου να συμβολίζει τις μεγάλες νίκες επί των Οθωμανών καθ' όλη την διάρκεια της Επανάστασης.
Ο Μάρκος Μπότσαρης γεννήθηκε στο Σούλι το 1790. Μετά την κατάληψη του Σουλίου το 1803 από τον Αλή Πασά, ο Μάρκος και οι υπόλοιποι Σουλιώτες κατέφυγαν στην Κέρκυρα. Στην Κέρκυρα κατατάχθηκε στον Γαλλικό στρατό, τότε κυρίαρχο των Επτανήσων, και μετά την ήττα των Γάλλων από τους Βρετανούς, ο Μάρκος θα επιστρέψει ξανά στην Ήπειρο το 1813, όταν έλαβε πρόσκληση από τον Αλή Πασά να διοριστεί αρχηγός της περιοχής του. Το μεγάλο πρόβλημα των Σουλιωτών είναι πώς θα καταφέρουν να επιστρέψουν ξανά στην περιοχή τους, και γι' αυτό ο Μπότσαρης έχει συνομιλίες και με τον Σουλτάνο και με τον Αλή Πασά, για να αποσπάσει από κάποιον μια καλή πρόταση βοήθειας προς το Σούλι. Δεν θα χρειαστεί όμως. Με την έναρξη της Επανάστασης, ο Μπότσαρης, όπως και όλοι οι Αρβανίτες, συμμετέχουν στον αγώνα και ο Μάρκος είναι αρχηγός του στρατού των Σουλιωτών. Έδρασε κυρίως στην στερεά Ελλάδα και στην Πελοπόννησο σε συνεργασία με τον πολιτικό Αλέξανδρο Μαυροκορδάτο. Μετά τις επιτυχίες του κατά των Τούρκων και των Τουρκαλβανών, ο Μάρκος πείθει τον Μαυροκορδάτο να ξεκινήσει εκστρατεία προς την Ήπειρο για την ενίσχυση των εκεί ανταρτών. Ο Μάρκος κατευθύνθηκε με 1.200 άντρες προς το Σούλι για να ενισχύσει τους εκεί Έλληνες και στην μάχη της Πλάκας θα πολεμήσει τον Κιουταχή, του οποίου τον πολυάριθμο στρατό θα τρέψει σε άτακτη φυγή. Παρά την καλή αρχή όμως, ο Μπότσαρης θα λάβει μέρος με τους άντρες του στην μάχη του Πέτα το 1822, αλλά η ήττα των ελληνικών δυνάμεων θα αφήσει το Σούλι σε τουρκικά χέρια. Στις επόμενες μάχες του θα είναι η επιτυχής δεύτερη άμυνα του Μεσολογγίου. Ο Μπότσαρης καλούσε τους Τούρκους κάθε 3 και λίγο σε ψεύτικες συνομιλίες, αλλά σκοπός του ήταν να κερδίζει χρόνο για τους πολιορκημένους για να αναδιοργανώνονται. Μπαίνουμε στο 1823 και ο Μπότσαρης προσπαθεί να ανακόψει τον δρόμο σε τουρκικά στρατεύματα που επιτίθενται στην στερεά Ελλάδα με έδρα τα Τρίκαλα. Με 350 Σουλιώτες επιτίθεται εναντίον 4.000 Τουρκαλβανών που είχαν στρατοπεδεύσει κοντά στο Καρπενήσι. Βρίσκεται στην πρώτη γραμμή όταν ένα βόλι τον τραυματίζει στην κοιλιακή χώρα, αλλά καταφέρνει να φτάσει τραυματισμένος μέχρι την σκηνή του Τούρκου επικεφαλής για να τον πάρει εχμάλωτο. Όμως, ένα δεύτερο βόλι τον βρήκε στο μάτι από υπηρέτη του Τούρκου στρατιωτικού και οι άντρες του σταματούν την επίθεση για να φυγαδεύσουν τον τραυματή αρχηγό τους. Λίγες ώρες αργότερα, ο Μπότσαρης εξέπνευσε. Η κηδεία του Μπότσαρη έγινε στο Μεσολόγγι. Κατά τη διαδρομή τους προς την πόλη, οι άντρες του σταμάτησαν στη Μονή Προυσού, όπου βρισκόταν ο Καραϊσκάκης, ο οποίος ασπάστηκε τον νεκρό συμπολεμιστή του. Ο Γεώργιος Καραϊσκάκης γεννήθηκε το 1782 στο χωριό Μαυρομάτι. Η μητέρα του, μετά τον θάνατο του πρώτου συζύγου της, έγινε καλόγρια και στο μοναστήριο που βρισκόταν ο κλέφτης Καραΐσκος την συνάντησε και του άρεσε έτσι η νέα που ήταν. Πλάγιασε μαζί της και η γυναίκα αυτή γέννησε τον Καραϊσκάκη μέσα σε μία σπηλιά. Ο πατέρας του δεν αναγνώρισε το παιδί και έτσι ο μικρός Γιώργος έμεινε ορφανός, με την κοινωνία να τον ονομάζει κοροϊδευτικά με το επίθετο Καραϊσκάκη. Τα παιδικά του χρόνια ήταν δύσκολα, καθώς τα υπόλοιπα παιδάκια τον κορόιδευαν και τα πειράγματα αυτά τον έκαναν βλάσφημο και βομολόχο. Σε ηλικία 15 ετών μαζεύει ένα μάτσο έφηβους και ορμά στο βουνό ως κλέφτης στην περιοχή της Θεσσαλίας, αλλά έπεσε στα χέρια του Αλή Πασά και φυλακίστηκε. Ο Πασάς όμως δεν τον σκότωσε, καθώς γνώριζε από παλιά τη μητέρα του και αντί αυτού έμεινε αρκετό καιρό φυλακισμένος. Τελικά ο Πασάς του έδωσε χάρη, διότι είδε ότι έχει μπροστά του έναν πολύ χαρισματικό άνθρωπο. Έτσι, αρχικά υπηρέτησε στην αυλή του Αλή Πασά και τον ακολούθησε στις εκστρατείες του, αλλά ο Καραϊσκάκης, παρά το νέο του πόστο, αποφασίζει να δραπετεύσει και να γίνει ξανά κλέφτης στα βουνά. Εκεί γνώρισε και το πατέρα του, τον οποίο όμως δεν του μίλησε καν. Μέχρι τα 25 του έμεινε στο κλέφτικο, όπου λόγω του θανάτου των αρχηγών του από τις διοκτικές αρχές των Τούρκων, αποφάσισε να επιστρέψει πίσω στον Πασά, ο οποίος τον δέχτηκε με χαρά. Συνάμα μοιείται στην φιλική εταιρεία και θα φύγει δεύτερη φορά από την αυλή του Πασά προς τα Επτά νησά, όταν οι τουρκικές αρχές κηρύττουν τον πόλεμο στον Αλή. Ξεκινάει η Επανάσταση το 1821 και ο Καραϊσκάκης ήθελε να γίνει οπλαρχηγός των Αγράφων, όπου ήταν κλέφτης μικρός. Χάρη στην αγωνιστικότητά του στις μάχες, γρήγορα η φήμη του διαδόθηκε και του ανατέθηκε η αρχηγία που ήθελε. Τότε του στέλνει ο ντόπιος Πασάς γράμμα που του συνιστά να αφήσει τα άρματα και να πάει με το μέρος του. Ο Καραϊσκάκης κάνει στον Πασά ένα μικρό μάθημα ανατομικής βιολογίας για τα γενετικά του όργανα, εξηγώντας τον με επιχειρήματα πως αυτά δεν συμφωνούν να πάει με τους Τούρκους. Μετά το 1822, ο Καραϊσκάκης αναγκάστηκε να μεταβεί στην Ιθάκη, καθότι η ασθένεια της φυματίωσης τον ταλαιπωρούσε. Όταν έγινε καλά και επέστρεψε στην κυρίως Ελλάδα, πλέον κουμάντο έκαναν οι πολιτικοί. Ο Καραϊσκάκης, χωρίς πολλά ζήτησε να πάρει ξανά την αρχηγία της Θεσσαλίας, αλλά ο πολιτικός Μαυροκορδάτος τον έσυρε σε δίκη, κατηγορώντας τον για συνεννοήσεις με τους Τούρκους. Η δίκη έγινε το 1824, στην οποία φυσικά ο Καραϊσκάκης απεκάλυψε τα ψεύδη των κυβερνητικών, αλλά παρόλα αυτά εκείνοι τον έκριναν ένοχο και τον απέπεμψαν. Ο Καραϊσκάκης θα επιστρέψει στην Ρούμελη, όπου θα τον βρουν τα χρόνια του εμφυλίου, στον οποίο ο Καραϊσκάκης παίρνει το μέρος των πολιτικών. Όταν το 1825 έρχεται ο Ιμπραήμ, ο
Καραϊσκάκης αναλαμβάνει την άμυνα της Αθήνας με τον βαθμό του αρχιστρατήγου. Εκείνα τα χρόνια είναι που θα βρεθεί καλεσμένος σε πλοίο ενός Ευρωπαίου προξένου, στο οποίο θα τύχει να βρίσκεται και ο πολιορκητής της Αθήνας, ο Κιουταχής. Θα γίνει διάλογος μεταξύ αυτού και του Κιουταχή, με τον Οθωμανό να του προτείνει να έρθει με το μέρος του. Ο Καραϊσκάκης όμως, γελώντας, απέρριψε την πρότασή του, καθότι τόνισε πως λόγο δίνει μόνο στο έθνος και στην πατρίδα και πουθενά αλλού. Την ίδια περίοδο είναι που μαθαίνει πως η γυναίκα του έχει πεθάνει, και τότε όλοι πίστεψαν πως θα παρατήσει τον αγώνα. Όμως, παρά την θλίψη του, μένει στην πρώτη γραμμή. Ο Καραϊσκάκης δίνει εντολή να μείνουν σιωπηλά τα τουφέκια, διότι ετοιμάζεται αντεπίθεση που θα διασπάσει τον κλειό των Τούρκων στην Αθήνα. Οι Έλληνες είχαν στρατοπεδεύσει στην περιοχή του Παλαιού Φαλήρου. Ξαφνικά ένα βράδυ ακούγονται πυροβολισμοί από την Ακρόπολη και ο Καραϊσκάκης, νευριασμένος, βγαίνει από τη σκηνή του προκειμένου να πάει να κράξει όποιον τολμά να παρακούει εντολές. Ξεκινά με το άλογό του, φτάνει στην Ακρόπολη και εκεί δέχεται από το ψαχνό ένα βόλι που τον τραυματίζει θανάσιμα. Ο αρχιστράτηγος καταλαβαίνει πως χτυπήθηκε άσχημα και ανεβαίνει ξανά στο άλογο για να πάει πίσω στους στρατώνες. Όμως, 100 μέτρα πιο πέρα, πέφτει κάτω. Το πρωί βρίσκει το στρατόπεδο των Ελλήνων σε πένθος. Ο Καραϊσκάκης, αποδυναμωμένος, κοίται στο κρεβάτι του και ένας οι φίλοι του έρχονται να τον αποχαιρετήσουν. Για να μην πέσει το ηθικό των μαχητών, λέει πως θα τον πάνε με πλοίο στη Σαλαμίνα και μόλις γίνει καλά θα γυρίσει να νικήσουν μαζί τους Τούρκους. Μόλις τον πήγανε στο πλοίο, έκλεισε τα μάτια του και ξεψύχησε, με τον θάνατό του να αποτελεί μυστήριο μέχρι και σήμερα. Ο Ιωάννης Μακρυγιάννης γεννήθηκε το έτος 1797 στο χωριό Αβορίτη της Δωρίδας. Από πολύ μικρός ο Ιωάννης έμεινε ορφανός από πατέρα, καθότι αυτός σκοτώθηκε σε συμπλοκή με τους Τούρκους. Σε ηλικία 4 ετών θα αναγκαστεί να αφήσει το χωριό του μετά από εισβολή των Τούρκων και μαζί με τη μητέρα του θα πάει στη Λιβαδιά. Ύστερα εστάλει στον αδελφό του στην Άρτα, όπου το 1817 άρχισε να ασχολείται με το εμπόριο και έτσι έφτιαξε σύντομα την πρώτη του περιουσία. Το 1820 θα αμοιηθεί στην φιλική εταιρεία και με την έναρξη της Επανάστασης θα συμμετάσχει σε διάφορες μάχες, μέχρι που όμως σύντομα πιάστηκε αιχμάλωτος από τους Τούρκους. Παρ' όλα αυτά, ο Μακρυγιάννης θα καταφέρει να δραπετεύσει και το 1822 θα συνεχίσει να μάχεται σε μάχες στη στερεά Ελλάδα και μετά την απελευθέρωση της Αθήνας το 1823 θα λάβει το αξίωμα του επιστάτη της τάξεως στην πόλη. Με την έναρξη του εμφυλίου το 1824 θα ταχθεί υπέρ των πολιτικών και έλαβε το αξίωμα του στρατηγού. Με την έλευση του Ιμπραήμ το 1825, ο Μακρυγιάννης θα σπεύσει να οργανώσει την άμυνα της Πελοποννήσου και θα συμμετάσχει στην μάχη των Μήλων το 1825, όπου ο Ιμπραήμ δεν κατάφερε να κερδίσει τους Έλληνες. Μετά στάλθηκε στην Αθήνα για να οργανώσει την άμυνά της και κατά τις μάχες θα τραυματιστεί πολλές φορές στο κεφάλι και στο λαιμό. Αλλά ο Γιάννης, σαν άλλος Deadpool, δεν μασάει λέμε και παραμένει στο πεδίο της μάχης. Με την έλευση του Καποδίστρια, ο Μακρυγιάννης θα ταχθεί στο αντικαποδιστριακό στρατόπεδο και όταν ήρθε ο Όθωνας, ο Μακρυγιάννης είδε θετικά την έλευσή του. Από το 1833 πλέον μπαίνει στην πολιτική, εκλέγεται δημοτικός σύμβουλος Αθηνών και το 1837 θα εισηγηθεί την παραχώρηση συντάγματος από τον Όθωνα. Η κίνηση του αυτή όμως θορυβεί τους Βαβαρούς, οι οποίοι τον θέτουν σε κατοίκον περιορισμό, μπας και αλλάξει γνώμη. Κατά την Επανάσταση του 1843, με αίτημα την παραχώρηση συντάγματος από τον Όθωνα, ο Μακρυγιάννης συμμετέχει ενεργά. Ο Όθωνας όμως δεν θα ξεχάσει τις πράξεις του στρατηγού και το 1852 θα φροντίσει να κατηγορηθεί πως θέλει να δολοφονήσει τον βασιλιά και θα τον καταδικάσει για εκτέλεση. Η ποινή του όμως θα μετατραπεί σε ισόβια και θα κάτσει στη φυλακή ως το 1854, όταν και θα αποφυλακιστεί με χάρη. Τελικώς, ο Μακρυγιάννης θα ζήσει και την Επανάσταση του 1862 με την απομάκρυνση του Όθωνα και θα πεθάνει από γεράματα το έτος 1864. Ο Πετρόμπεης Μαυρομιχάλης γεννήθηκε στην Αρεόπολη της Μάνης το έτος 1765. Από νωρίς οι αρχηγικές του ικανότητες τον έκαναν να ξεχωρίζει και το 1816 οι Οθωμανοί θα του εμπιστευθούν την θέση του Μπέη της Μάνης, εξού και το όνομα Πετρόμπεης. Το 1818 με τη σειρά του θα μπει στη φιλική εταιρεία και ξεκινάει τις προετοιμασίες για την οργάνωση του στρατού των Μανιατών, ενώ στις 23 Μαρτίου του 1821 απελευθερώνει την Καλαμάτα. Την 25η Μαρτίου μάλιστα συγκροτεί την Μεσσηνιακή Γερουσία, που ήταν και η πρώτη μορφή κεντρικής διοίκησης των επαναστατημένων Ελλήνων, με πρόεδρο τον ίδιο, μέχρι να οργανωθεί η προσωρινή κυβέρνηση. Εν συνεχεία, μετά την πρώτη εθνοσυνέλευση τον Δεκέμβριο του 1821, ο Πετρόμπης λαμβάνει πολλά αξιώματα στην επαναστατική κυβέρνηση. Συνάμα, στον στρατιωτικό τομέα θα παίξει κέριο ρόλο στην πολιορκία της Τριπολιτσάς το 1821, το 1822 θα αγωνιστεί κατά του Δράμαλη, ενώ έπειτα θα σπεύσει με 500 μανιάτες στο υποπολιορκία Μεσολόγγι. Κατά τις εμφύλιες διαμάχες, ο Πετρόμπης και οι μανιάτες δεν θα λάβουν
λάβουν μέρος. Η απόφαση των Μανιατών θα είναι πολύ σοφή, καθότι όταν ο Ιμπραήμ θα φτάσει στην Πελοπόννησο το 1825, οι Μανιάτες θα είναι σε θέση να τον αντιμετωπίσουν. Όταν ο Ιμπραήμ θα προσπαθήσει να κυριεύσει τη Μάνη, οι κάτοικοι της τον υποδέχονται με σφοδρό πυρ και τον εξαναγκάζουν σε υποχώρηση από τις περιοχές τους. Κατά τα επόμενα χρόνια θα συμμετάσχει στην Τρίτη Εθνοσυνέλευση το 1827 και θα χαρεί με την απόφαση να κληθεί ο Ιωάννης Καποδίστριας ως κυβερνήτης. Οι σχέσεις του όμως με τον κυβερνήτη δεν θα είναι αγαθές για πολύ καιρό. Οι Μαυρομιχαλαίοι θα έρθουν σε σύγκρουση με τον Καποδίστρια, διότι ο κυβερνήτης θα τους έπαιρνε τα δικαιώματα να μαζεύουν αυτοί τους φόρους της περιοχής τους, θέλοντας να οργανώσει κεντρική εξουσία. Ο Πετρόμπεης έμεινε υποκράτηση τότε στο Ναύπλιο, προσπάθησε να διαφύγει και βρέθηκε υπόδικος με την κατηγορία της εσχάτης προδοσίας. Αυτό βέβαια σήμαινε βεντέτα και έτσι η σύγκρουση αυτή κορυφώθηκε όταν οι Μαυρομιχαλαίοι δολοφόνησαν το 1831 τον Καποδίστρια καθ' υπόδειξη των Αγγλογάλων. Το 1832 ο Πετρόμπεης θα βγει από τη φυλακή και θα συνεχίσει να ασχολείται με την πολιτική της ελεύθερης πια Ελλάδος από διάφορες κυβερνητικές θέσεις, μέχρι που πέθανε το 1848. Ο Εμμανουήλ Παπάς γεννήθηκε στο χωριό Δοβή στα Σερών το 1772. Από μικρός ασχολήθηκε με το εμπόριο και έφτασε σε σημείο να δανείζει ως τραπεζίτης λεφτά σε Τούρκους της περιοχής του. Το 1817 ο Τούρκος διοικητής Σερών προσπάθησε να τον απειλήσει για να πάρει μεγάλα ποσά από αυτόν, αλλά ο Εμμανουήλ διέφυγε στην Κωνσταντινούπολη για να τον αποφύγει. Έμεινε λοιπόν στην πόλη ως τραπεζίτης και το 1819 μοιήθηκε στην φιλική εταιρεία και παρήχε μεγάλα ποσά σε αυτήν για την οργάνωση της Επανάστασης. Στις 23 Μαρτίου του 1821 ο Παπάς φτάνει στο Άγιο Όρος με ελληνικό στόλο γεμάτο όπλα και ενημερώνει τους μοναχούς πως η Επανάσταση ξεκίνησε. Ο Τούρκος διοικητής της Θεσσαλονίκης, μαθαίνοντας για τα νέα της Επανάστασης, διατάζει να αρχίσουν προληπτικά χτυπήματα κατά των Ελλήνων με πρώτο στόχο τον Πολύγυρο. Η τουρκική φρουρά ξεκινάει επιθέσεις κατά των Ελλήνων της πόλης, αλλά οι Έλληνες οργανώνονται και με αντεπίθεση δική τους καταστρέφουν την φρουρά. Η Επανάσταση στη Μακεδονία ξεκινάει. Το ελληνικό στράτευμα κινείται από δύο πλευρές προς τον βορρά, από την Χερσόνησο της Κασάνδρας προς τη Θεσσαλονίκη και από το Άγιον Όρος προς την Ιερισσό, με τον Παπά αρχηγό. Αφού οι Έλληνες νικούν τους Τούρκους στην Ιερισσό τον Ιούνιο και συνάμα η Γαλάτιστα απελευθερώνεται από τον στρατό της Κασάνδρας, η Χαλκιδική τίθεται γρήγορα υπό ελληνικό έλεγχο. Ο επόμενος στόχος είναι ο στρατός υπό τον Παπά να κινηθεί στα στενά της Ρεντίνας για να αποκόψει τουρκικές ενισχύσεις, ενώ ο στρατός της Κασάνδρας να μπει στην Θεσσαλονίκη. Όμως οι Τούρκοι προλαβαίνουν να περάσουν χιλιάδες στρατούτους από τη Ρεντίνα πριν οι Έλληνες λάβουν θέσεις μάχης, και έτσι η κατάληψη της Θεσσαλονίκης ματαιώνεται. Οι Έλληνες υποχωρούν προς τα βασιλικά, ενώ η στρατιά του Παπά οχυρώνεται στη Ρεντίνα. Εντός του Ιουνίου, δεκάδες χιλιάδες τουρκικού στρατού επιτίθεται κατά των βασιλικών και της Ρεντίνας, με τους Έλληνες να νικιώνται. Και όσους επιβιώνουν να καταφεύγουν με τα γυναικόπαιδα είτε στο Άγιον Όρος είτε στην Ποτίδεα, με σκοπό να κρατήσουν την τελευταία τους άμυνα με τον Εμμανουήλ Παπά. Στην Ποτίδεα, οι μερικές εκατοντάδες εναπομείναντες επαναστάτες του Παπά μείνονται το τείχος της, με τους Τούρκους τον Οκτώβριο του 1821 να καταφέρουν να το κυριεύσουν. Ο Παπάς έφυγε για το Άγιον Όρος, ενώ πλέον όσοι Μακεδόνες επέζησαν έφυγαν για την Νότια Ελλάδα για να συνεχίσουν τον αγώνα. Τον Δεκέμβριο του 1821, τουρκική φρουρά καταλαμβάνει και το Άγιο Όρος και ο Παπάς προσπαθεί πια να φτάσει στη Νότια Ελλάδα. Αφού έχει δώσει όλη του την περιουσία για την Επανάσταση, θα πεθάνει πάνω στο πλοίο που τον μετέφερε από καρδιακή προσβολή το 1821. Αυτή ήταν λοιπόν η στρατιωτική εγκέφαλη της Επανάστασης. Άντρες φτωχοί ή πλούσιοι, μορφωμένοι ή αμόρφωτοι, που όλοι όμως έτρεξαν στην πρώτη γραμμή με την αρχή του αγώνα.